Άκουσε το κάλεσμα της αυθεντικής Ιταλίας. Από τα πιο παλιά εινοποιεία μέχρι τα εργαστήρια των τεχνητών, απόλαυσε κρασιά με πολλά βραβεία και γεύσεις από τα βουνά. Εξερεύνησε εινοποιεία και εργαστήρια όπου το πάθος και η ιστορία συναντιούνται. Η καλύτερη Ιταλία σε καθοδηγεί εκεί όπου η ποιότητα γίνεται συναίσθημα. Γεύσου τις αυθεντικές γεύσεις στα επιλεγμένα εστιατόρια. Αναζωογονήσου σε ιστορικά ρελέ και ξενοδοχεία με αποκλειστικό σχεδιασμό. thebestitaly.eu. Ζήσε το καλύτερο της Ιταλίας.